Σήμερα θα δούμε κάτι διαφορετικό, κάτι που δεν έχει καν chip ή μπαταρία, και αυτό είναι η περιβόητη καρέκλα της Secret Lab, η Titan. Έχω πολύ καιρό να κάνω τέτοιο intro και είναι αλήθεια πως μου πήρε λίγη ώρα, και όταν είσαι τόσες ώρες της ημέρας σε μία καρέκλα είναι λογικό και επόμενο να έχεις κάποιες απαιτήσεις, όπως να ρυθμίζονται τα μπράτσα ή να πηγαίνει αρκετά πίσω, να έχει ψηλή πλάτη κοντή, να είναι μαλακή ή σκληρή, ανάλογα τις ανάγκες. Η Secret Lab διαφημίζει την καρέκλα της ως gaming καρέκλα, που αμέσως ίσως φαντάζεσαι πως θα είναι κλασικά έτσι bucket με περίεργα χρώματα, συνδυασμούς και RGB. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Ίσως είναι οι πιο κυριλάτες gaming καρέκλες. Ανάλογα τα χρώματα που θα επιλέξεις στη Secret Lab που θα αγοράσεις, αυτά είναι που θα σου δώσουν μια διακριτικότητα ή μια αλητεία στο γραφείο σου. Γιατί όμως αγόρασα εγώ τη συγκεκριμένη και ποια είναι η εμπειρία μου με αυτήν? Πρώτον, για την ομορφιά, γιατί η καρέκλα είναι πολύ designaτη. Δεύτερον, γιατί όλοι λένε τα καλύτερα. Και τρίτον, γιατί είναι φθηνή. Ούτε καν. Αν έρθετε εδώ να δείτε καρέκλα με 150 ευρώ, δεν είστε στο σωστό βίντεο, σίγουρα. Κάθομαι λοιπόν πολλές ώρες στον υπολογιστή μου για τον οποιονδήποτε λόγο, είτε αυτό λέγεται μοντάζ, είτε λέγεται παιχνίδια, είτε διασκέδαση. Το budget μου δεν το είχα σκεφτεί, είναι αλήθεια, διότι ήθελα οπωσδήποτε τη συγκεκριμένη καρέκλα ένα χρόνο τώρα. Οπότε ήμουν διατεθειμένος και ήξερα πως πρέπει να σκάσω 400 ευρώ. Αλλά όπως θα κάνει κάποιος μια επένδυση για το στρώμα του κρεβατιού του, για παράδειγμα, ώστε να έχει τη μέση του ξεκούραστη και όχι πιασμένη, έτσι κάνεις και για μια καρέκλα ή ένα καναπέ που ξέρεις θα αφιερώσεις πολλές ώρες σε αυτό. Γι' αυτό και μόνο το επιχείρημα δεν με πείραξε το budget και ανέβηκα. Η Secret Lab Society έχει έναν οδηγό που θα σας βοηθήσει στο μέγεθος της καρέκλας που θα αγοράσετε. Έχει την Omega που είναι για πιο μικρό σωμένα, έχει την Titan και την Titan Extra Large XL. Για το 1,90 και 85 κιλά που είμαι εγώ, είναι το ιδανικό η Titan. Θα έχω το link στην περιγραφή κάτω το κουμπί like, να ρίξετε μια ματιά όσο σας λέω την εμπειρία μου μέχρι στιγμής, να δείτε τα σχέδια. Στις δερμάτινες εκδοχές έχει τρομερά σχέδια πέρα των χρωματισμών των απλών, από gaming ομάδες και όχι μόνο, είναι όλες τρελές και τα σχέδια τους είναι γενικά πολύ clean. Προσωπικά δεν μπορώ να κάτσω στο δέρμα το καλοκαίρι, δεν πάει να έχει κλιματιστικό, δεν πάει να έχει ανεμιστήρα μαζί. Υδρώνει κόλλος μου, πώς θα το κάνουμε? Γι' αυτό πήρα την υφασμάτινη, όσο καλά σχέδια κι αν είχε. Είχε 30 ευρώ παραπάνω από τις απλές τερμάτινες, χωρίς τα σχέδια των ομάδων κτλ. Δηλαδή 430 ευρώ. Αλλά για να μην υδρώνω δεν το σκέφτομαι καν και ησύχασα. Στις υφασμάτινες δεν έχει τόσες πολλές αποχρώσεις όπως στις τερμάτινες, αλλά η Charcoal Blue, το είπα σωστά, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είναι τόσο καγκούρικη, αν και είμαι λίγο κάγκουρας που και που. Έχει πολύ ωραία απόχρωση με γκρι συνδυασμό με το γαλάζιο τέλος πάντων, που ταιριάζουν απόλυτα στα μάτια μου και πιστεύω και στο χώρο. Η καρέκλα έρχεται σε ένα πολύ μεγάλο κουτί, το οποίο πιάνει το μισό σου σαλόνι. Αν την έχει αγοράσει κάποιος και θέλει να κάνει το unboxing, ας κάνει λίγο χώρο γενικότερα πριν ξεκινήσει. Στο πάνω μέρος έχει ένα τεράστιο χαρτόνι που από την πίσω μεριά κρύβονται οδηγίες για να μην μπερδεύεσαι με μικρά χαρτάκια και γράμματα σε σμίκρινση. Για να μην σας κουράσω με τη συναρμολόγηση, θέλω να ξέρετε πως όλα είναι μελετημένα σε αυτό το κουτί. Από το πώς είναι συσκευασμένα τα εργαλεία, μέχρι και το πώς δείχνει το manual και το πόσα λίγα βήματα έχεις τελικά από το να φτάσεις να κάτσεις αναπαυτικά πάνω της. Μόλις κάθεσαι όμως, πώς είναι? Είναι άνετη, είναι αναπαυτική, είναι μαλακή? Η Titan δεν είναι μαλακή σαν να κάθεσαι σε πούπουλα ή σε ένα πουφ. Είναι προς το σκληρό και κυρίως προς το εργονομικό, δίνοντας μεγάλη βάση στο να είσαι τοποθετημένος σωστά, παρά να κάθεσαι με τις ώρες χυμένος πάνω στην καρέκλα και να μην μπορείς να σηκωθείς. Έχει άριστα πλαϊνά στηρίγματα, βαριά και στιβαρά μπράτσα, ευδιάκριτους μοχλούς για τις ρυθμίσεις, το memory foam στο μαξιλαράκι είναι υπέροχο και η πλάτη σου στηρίζεται πάντα πίσω με σιγουριά. Όταν κάθεσαι λοιπόν στην καρέκλα, κάθεσαι σε κάτι σχετικά σκληρό αλλά και μαλακό ταυτόχρονα. Δεν είναι πως η καρέκλα δεν βυθίζει καθόλου και είναι έτσι σαν τραπέζι. Είναι μαλακή αλλά με περιορισμένο βύθισμα. Είναι τόσο όσο χρειάζεσαι, χωρίς υπερβολές. Μέχρι τώρα είχα διαθέσει το πολύ 100 ευρώ για μια καρέκλα, και όταν θα πας σε μια τέτοια με ένα τέτοιο budget, μόνο τότε θα καταλάβεις πως πρέπει πραγματικά να είναι κατασκευασμένη για να είναι εργονομική. Που ίσως αυτό είναι και το πιο σημαντικό, πιστεύω, διότι κάθομαι τώρα σίγουρα ένα εξάμηνο στην καρέκλα, δεν την έχω μία εβδομάδα, και ειλικρινά μόλις φτιάξεις το ιδανικό σου setup με το που θες να είναι το μπράτσο και που η πλάτη, όχι μόνο δεν σε ενοχλεί καθόλου αν είναι σκληρή ή μαλακή, αλλά πραγματικά εγώ δεν θέλω να κάτσω σε τίποτα πιο μαλακό.
σε καρέκλα. Εύλογα θα μου πείτε πως και με 100 ευρώ καρέκλα μια χαρά είμαι, δεν έχω πρόβλημα. Δεν διαφωνώ, κάποιες καρέκλες στα 100 ευρώ θα έχουν καλό value for money και θα είστε ευχαριστημένοι. Αλλά σας διαβεβαιώ πως 400 ευρώ σίγουρα δεν τα δίνεις μόνο για το όνομα και για το design σε οποιαδήποτε από αυτές τις καρέκλες. Έχουν πάρα πολλές διαφορές σε όλα από μια καρέκλα των 100 ευρώ. Ας δούμε όμως λίγο τις δυνατότητές της. Η Titan έχει δύο μοχλούς στο αριστερό και στο δεξιά σημείο της. Ο αριστερός κλειδώνει την καρέκλα ώστε να μην πηγαίνει προς τα πίσω όταν βάζεις το βάρος σου, που όταν πηγαίνει προς τα πίσω πάει αρκετά. Ο δεξιά μοχλός είναι εκείνος που ρυθμίζει το ύψος της καρέκλας. Για το ύψος μου δεν νομίζω πως θα χρειαστεί ποτέ το μέγιστο ύψος που μπορεί να φτάσει η καρέκλα, γιατί ξεκινάω ίσα ίσα να μην αγκουμπάω την πατούσα μου ολόκληρη καλά. Την έχω σε ένα μέσο επίπεδο. Στο δεξιά μέρος είναι και το χειρόφρενο που ρυθμίζει τις μοίρες της πλάτης. Οι βαθμίδες είναι ευδιάκριτες μεταξύ τους και κλειδώνουν με σιγουριά. Που και που, αν είσαι λίγο άγαρμπος, μπορεί να κάνει περισσότερο θόρυβο όταν τις ρυθμίζεις, αλλά και να το κάνεις απότομα δεν πρόκειται να πάθει τίποτα και αυτό φαίνεται. Επίσης, φτάνει σε τέτοιο επίπεδο που αν την κάνεις τόσο πίσω, άνετα ρίχνεις και κανέναν ύπνο. Τα μπράτσα της είναι που με εξέπληξαν πάντως. Εκτός του ότι δεν κουνάνε με τίποτα, δεν πρόκειται να δεις να γίνεται αυτό το πράγμα που βλέπεις τώρα στην παλιά μου καρέκλα. Είναι παντελώς ρυθμίσιμα. Δηλαδή, από την έξω μεριά έχει ένα μοχλό, ας το πούμε, που όταν το σηκώνεις, σηκώνονται και τα μπράτσα. Το κάθε ένα ξεχωριστά βεβαίως, με διαδρομή περίπου 7-8 εκατοστών. Φτάνουν αρκετά ψηλά. Από τη μέσα μεριά έχει ένα κουμπί που ρυθμίζει το πόσο μπροστά και πόσο πίσω θα είναι το armrest, όχι όλο το μπράτσο, μόνο το πάνω μέρο. Και πιο μπροστά έχει ένα άλλο κουμπί το οποίο ρυθμίζει την κλίση του armrest σε τρεις διαφορετικές σκάλες. Το κλασικό που κοιτάει μπροστά και αμφίδρομα αριστερά και δεξιά από μία σκάλα προς τα μέσα ή προς τα έξω. Επίσης, παραλίγο να το ξεχάσω όταν έγραφα αυτό το κείμενο, στη δεξιά μεριά έχουμε και το knob το οποίο αναπτύσσει προς τα έξω το βοήθημα για την πλάτη. Μπορείς να το γυρίσεις αφαιρώντας το τελείως ή να το βγάλεις πιο έξω όσο γίνεται, με αποτέλεσμα η μέση σου να έχει αντίσταση πίσω και να κάθεσαι πιο ίσια, ώστε να μην καμπουριάζεις. Ωραία, Κώστα, τα λες, αλλά πού θα τα χρησιμοποιήσω αυτά? Γιατί να σηκώνω τον μπράτσο και να πηγαίνω φέρνω το armrest? Από ό,τι έχω δει με την μέχρι τώρα εμπειρία μου στην καρέκλα, είναι πως με αυτές τις ρυθμίσεις, όποιο και να είναι το γραφείο σου, θα βρεις το ιδανικό setup. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να έχει ένα ψηλό γραφείο με μια οθόνη που δεν ρυθμίζεται κάθε ύψος. Οπότε για να είναι ξεκούραστο στα μάτια, βάζει σχετικά ψηλά την καρέκλα για να είναι το μάτι του περίπου στη μέση της οθόνης, να μην κουράζεις και τον αφιένα σου κοιτώντας πιο κάτω, και κατεβάζεις ή ανεβάζεις τα μπράτσα για να ματσάρουν το ύψος του ψηλού γραφείου, ώστε ο αγκώνας σου να είναι στο ίδιο επίπεδο με τον καρπό σου. Έτσι γράφεις και παίζεις πιο εύκολα, πιο αποδοτικά και πιο ξεκούραστα. Αν το γραφείο σου είναι βαθύ, για παράδειγμα, σαν το δικό μου, και τα μπράτσα κουτουλάνε και δεν μπορείς να πας πιο μέσα, βάζεις τα μπράτσα λοιπόν πιο πίσω, ώστε να χωθείς και εσύ πιο μέσα στο γραφείο για να είσαι σε πιο σωστή απόσταση. Μπορώ να δώσω και άλλα παραδείγματα για τις λειτουργίες, αλλά νομίζω το πιάσαμε το νόημα εδώ. Χαμηλό γραφείο με χαμηλά την οθόνη και ρηχό, για παράδειγμα. Κάνεις το ανάλογο setup ώστε να κάθεσαι σωστά όπως πρέπει. Όλα αυτά όμως με την ποιότητα κατασκευής, με τις τέλειες γραφές και το τέλεια μαξιλάρια αξίζουν 400 ευρώ. Αν λάβω υπόψη μου πως ακόμα δεν έχω βρει αρνητικά για την καρέκλα και τη χρησιμοποιώ ήδη 6 μήνες και ότι μ' αρέσει η σκληρότητα και η εργονομία της, σίγουρα αν αγόραζα κάποια άλλη καρέκλα σήμερα, μάλλον θα ξαναεπέλεγα τη Secret Lab, χωρίς καθόλου tips για τα λεφτά μου. Είναι ένα κάπως διαφορετικό συναίσθημα από το να παίρνεις ένα high-end κινητό ή μια συσκευή το οποίο είναι μέσα στο σπίτι ή στην τσέπη σου. Αν κάθεσαι τόση ώρα στο γραφείο για τον οποιοδήποτε λόγο που μπορείς να φανταστείς και νιώθεις πως η καρέκλα που έχεις δεν σε ικανοποιεί, η Secret Lab είναι μια εταιρεία που θες να την έχεις στο μυαλό σου μεταξύ άλλων και σίγουρα να βάλεις τις επιλογές σου και αυτή αν είσαι διατεθειμένος να επενδύσεις κάποια παραπάνω χρήματα σε αυτόν τον τομέα. Θα κάτσω αναπαυτικά λοιπόν στην καρέκλα μου και ελπίζω με αυτά που είπαμε σήμερα να σας κάλυψα τα πιο ουσιαστικά και τα περισσότερα. Αν έχετε απορίες μπορείτε να ρωτήσετε στα σχόλια. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.